Δεν το καταλαβαίνω κανένας. Δεν θέλω να μιλάτε. Δεν θέλω να μιλάτε. Λοιπόν, άλλο παιδιά, ότι υπάρχουν, επαναλαμβάνω, τα άτομα αυτά τα οποία έχουν προβεί στη διάταξη τέτοιων εγκλημάτων δεν μπορούν να σοφρονιστούν. Γιατί οι εγκάθιες τύπους, τι σημαίνει σοφρονισμός, παιδιά, ποιος θα μου πει. Για δεν έχετε. Να μάθουν το που έγινε, σώα τα φρένα, αυτό ακριβώς. Δηλαδή να επανέλθει το μυαλό.